Αλήθεια, δεν μπορώ να περιγράψω την εμπειρία μου μέσα στην ομάδα με μόνο μία λέξη. Αυτή θα ήταν πάθος. Ανεπανάληπτη. Έντονη. Μία πρόκληση. Πάθος. First place. Prom Racing! Όταν βλέπεις το μονοθέσιο, στην αρχή τις πρώτες φορές είναι μαγικό, γιατί όλος ο κόπος που έχεις καταβάλει όλη τη χρονιά το βλέπεις να αποδίδει. Και όσο βγαίνεις για testing και το αμάξι βελτιώνεται, το συναίσθημα αυτό γίνεται όλο και πιο έντονο, με αποκορύφωμα τους διαγωνισμούς. Ήταν πραγματικά η εκπλήρωση αυτού του ονείρου και ασχέτως με το αποτέλεσμα, πραγματικά όταν βλέπεις το μονοθέσιο να στέκεται ανάμεσα στα υπόλοιπα και να αγωνίζεται και να τρέχει, ας πούμε, στην πίστα, είναι ένα μοναδικό συναίσθημα. Οι διαγωνισμοί σαν διαγωνισμοί είναι το κάτι μοναδικό στο Formula Student. Το πιο ωραίο και συναρπαστικό πράγμα είναι ότι τους διακρίνει μια τεράστια διακύμανση συναισθημάτων. Τη μία το αυτοκίνητο πάει πολύ καλά και μέσα σε 5 λεπτά μπορεί να έχει σπάσει και να πρέπει να τρέξεις πάλι σε μία ώρα. Όταν εγώ ξεκίνησα να σπουδάσω στο Πολυτεχνείο, δεν υπήρχε κάποια ομάδα Formula Student. Έχοντας ξεκινήσει το πρώτο έτος, άρχισα να γνωρίζω κόσμο ο οποίος είχε το ίδιο ενδιαφέρον με εμένα. Και προσεγγίσαμε τα παιδιά του Καποδιστριακού για να συμμετέχουν και συμμετέχουμε. Πήγαμε στην Ιταλία, κερδίσαμε το Class 3 και αυτή η ομάδα δυστυχώς διαλύθηκε αμέσως. Αλλά υπήρξε αυτός ο πυρήνας ανθρώπων που μας ενδιέφερε το Formula Student. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να το ξεκινήσουμε και φτιάξαμε αυτή την ομάδα που τελικά πήγε στην Ιταλία το 8 και κέρδισε το Class 3. Πρώτη φορά κερδίζουμε overall σε ένα διαγωνισμό. Ήμουν πάρα πολύ χαρούμενος γιατί ήμασταν από τα άτομα που είχαμε ξεκινήσει το σχεδιασμό του συγκεκριμένου μονοθεσίου, οπότε χάρηκα που υπήρξα μέλος αυτής της ομάδας και ήταν ένα πάρα πολύ μεγάλο γεγονός για την ομάδα μας, η πρώτη θέση στην Τσεχία. Εντάξει, οι διαγωνισμοί είναι όλη μια τέλεια φάση γενικά. Ξεκινώντας από το ταξίδι, τόσο αμάξια στη σειρά με ασυρμάτους στο road trip, είναι απίστευτο. Μία πρόκληση θα την περιέγραφα από πολλές απόψεις, αλλά μία πολύ ευχάριστη. Ο διαγωνισμός είναι σίγουρα φοβερή εμπειρία και θα ξεκινήσω από το 2008 που είχαμε πάει μόνο με τα σχέδια ουσιαστικά στην Ιταλία. Δεν ήταν 4-5 μήνες που είχε φτιαχτεί η ομάδα και ξαφνικά βλέπεις εκεί όλες τις ομάδες του εξωτερικού να έχουν απίστευτα μονοθέσια, τα βλέπεις να γυρνάνε στην πίστα, μιλάς με αντίστοιχους φοιτητές από όλα τα πανεπιστήμια αυτά και πραγματικά νιώθεις ότι όχι μόνο ότι μιλάς την ίδια γλώσσα, ας πούμε, με όλο αυτόν τον κόσμο, αλλά ότι πραγματικά θέλεις και εσύ να φτιάξεις ένα τέτοιο μονοθέσιο μια μέρα. Και σου φαίνεται πραγματικά, ή μας φαινόταν τουλάχιστον τότε, ένα όνειρο πάρα πολύ μακρινό. Το να σχεδιάζεις και να κατασκευάζεις κάτι μέσα σε ένα χρόνο είναι από μόνο του μια μοναδική εμπειρία. Αλλά όταν το βλέπαμε να τρέχει είτε τις πρώτες μέρες του testing είτε ακόμα και στην πίστα, ήταν κάτι ακόμη πιο ξεχωριστό και χαιρόμασταν γι' αυτό. Είναι μόνη ομάδα φοιτητική η οποία δεν μένει σε αυτά τα οποία έχει επιτύχει, αλλά κάθε χρόνο προσπαθεί να ανεβάζει ακόμα περισσότερο τον πύχη και να πετυχαίνει καλύτερα αποτελέσματα. Και σίγουρα είναι μια ομάδα η οποία μπορεί να εμπνεύσει τους φοιτητές του Πολυτεχνείου να κάνουν κάτι δημιουργικό, κάτι το οποίο ξεφεύγει από τα μαθήματα της σχολής τους και να ξεδιπλώσουν όλη τους τη δημιουργικότητα. Επειδή κάνουμε κάτι το οποίο δεν έχει ξανασχεδιαστεί, είναι ουσιαστικά prototyping, το πιο δύσκολο είναι το να περάσει από τη φάση του σχεδιασμού στη φάση της κατασκευής. Δηλαδή, μπορείς να έχεις σχεδιάσει πάρα πολλά πράγματα, ωστόσο να μην έχεις υπολογίσει ορισμένες παραμέτρους και να χρειαστούν αναπροσαρμογές είτε στα αρχικά σχέδια, σε διάφορα πράγματα που έχεις ήδη κατασκευάσει. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίσαμε ήταν η περίοδος του κορονοϊού, η οποία έκανε πολύ πιο δύσκολη τον προγραμματισμό για την κατασκευή και το σχεδιασμό του μονοθεσίου, καθώς έφερε προβλήματα στις παραγγελίες, στα άτομα που μπορούσαν να έρθουν στην ομάδα, καθώς και στο πότε μπορούσαμε να βρισκόμαστε στο εργαστήριο.
Άλλη μια δυσκολία ήταν το ότι έπρεπε να φτιάξουμε ένα background γνώσεων ουσιαστικά. Ειδικά όταν πήγαινε η ομάδα σε μεγάλες αλλαγές, π.χ. από θερμικό κινητήρα σε ηλεκτρικό κινητήρα, έπρεπε να ξεκινήσουμε εμείς ουσιαστικά από το μηδέν, με διάφορες πτυχιακές και διάφορα συγγράμματα και να φτιάξουμε ουσιαστικά μια βάση γνώσης, πάνω στην οποία θα φτιάχναμε και τα υπόλοιπα σχέδια του αυτοκινήτου. Εμείς δυστυχώς για κάποιο καιρό είχαμε προσιλωθεί στο να συνεχίσουμε να σχεδιάζουμε αμάξια και όταν βρούμε λεφτά να το φτιάξουμε. Μετά κάποια στιγμή καθίσαμε όλοι κάτω και καταλάβαμε ότι αυτό που μας σταματάει να προχωρήσει το project δεν είναι ότι μας λείπει τα σχέδια, είναι ότι μας λείπουν τα λεφτά. Έτσι αποφασίσαμε ότι θα ασχοληθεί όλη η ομάδα μόνο με την έβρεση λεφτών. Αυτό που νομίζω ότι μου έμεινε περισσότερο από την ομάδα είναι το πώς όταν πολλά άτομα μαζί θέλουν να πετύχουν κάτι μπορούν να το καταφέρουν και σε αντίξωες συνθήκες. Η καλύτερη ανάμεσα από τους διαγωνισμούς είναι η δεύτερη θέση Endurance στη Γερμανία. Ήμασταν πραγματικά πάρα πολύ κουρασμένοι και το αποτέλεσμα αυτό ήταν ό,τι καλύτερο. Νομίζω ότι η καλύτερη ανάμνηση είναι όταν για πρώτη φορά συμμετείχε σε αγώνες στο P17 και τα πήγε πάρα πολύ καλά. Ήταν η πρώτη φορά που η ομάδα πέτυχε τόσο καλά αποτελέσματα στην ευρωπαϊκή σκηνή και ήταν η χρονιά στην οποία μπήκε η ομάδα στο χάρτη όχι μόνο του Πολυτεχνείου και των καθηγητών του Πολυτεχνείου, αλλά και στο δημοσιογραφικό χάρτη της Ελλάδας. Ξαφνικά απέκτησε δηλαδή μια αναγνωρισιμότητα η οποία αξίζει σε μια τέτοια ομάδα. Μια εμπειρία μοναδική η οποία μου έχει μείνει ανεξίτηλη ήταν όταν για πρώτη φορά στην ομάδα, όσο ήμουν εγώ στην ομάδα, ανεβήκαμε στο βάθρο το 2018 στην Αυστρία. Νομίζω η πιο ωραία ανάμνηση που έχω από τους διαγωνισμούς ήταν το FS Czech, στο οποίο βγήκαμε πρώτοι. Ήταν η πρώτη φορά που τρέξαμε με ηλεκτρικό μονοθέσιο και ήταν μια εμπειρία που δεν μπορώ να σας την περιγράψω από εδώ πέρα. Το να βγαίνεις πρώτος σε ένα διαγωνισμό που τρέχουν πάρα πολλές ομάδες, τις οποίες θαύμαζες τα προηγούμενα χρόνια, είναι καταπληκτικό. Και αν μπορούσα να πάω το χρόνο πίσω για να ξαναείμαι φοιτητής, πάλι θα ξαναέκανα Formula Student. Είναι ίσως από τα καλύτερα πράγματα που επέλεξα να κάνω στη ζωή μου. Πολλά πράγματα μέσα στο Formula Student θα τα έκανα διαφορετικά, αλλά δεν υπάρχει περίπτωση να μην έκανα Formula Student. Πραγματικά η Pro με έχει φτάσει σε ένα σημείο που δεν πίστευα ποτέ ότι θα έφτανε όταν ήμουν εγώ στην ομάδα. Είμαι ήδη πάρα πολύ περήφανος για αυτό το βλέπω. Η ομάδα γενικά σε μαθαίνει διάφορα πράγματα, όπως και να συνεργάζεσαι με τους υπόλοιπους και όλα αυτά, όπως και η διαχείριση του άγχους και η διαχείριση πολλών ατόμων, ήταν μέσα στην ομάδα. Παλαιότερα μέλη έρχονται και βοηθάνε τα νεότερα, ώστε να τους περάσουν γνώσεις που αποκτήσαν αυτοί και να αποφευχθούν λάθη και προβλήματα που υπήρξαν στο παρελθόν. Το ίδιο κάνουμε και εμείς που φύγαμε από την ομάδα, όσο περισσότερο μπορούμε. Η ομάδα όλα αυτά τα χρόνια έχει βελτιωθεί σε όλους τους τομείς. Ελπίζω μέσα στα επόμενα χρόνια να πάμε και σε αλλαγή κόνσεπτ με 4 κινητήρες. Σταθερότητα στα αποτελέσματα, να φτιάχνει κάθε χρόνο όλο και καλύτερο μονοθέσιο που να ξεπερνά το προηγούμενο. Αρχικά θα ήθελα να δω την Prom να υπάρχει για πολλά χρόνια από τώρα, να υπάρχουν άτομα που τους αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνουν και έχουν πάθος για το μονοθέσιο και οι επιτυχίες έρχονται μετά. Αν με ρώταγε κάποιος αν αυτή τη στιγμή θα ξαναέμπαινα σε διαγωνισμό Formula Student, δύσκολο. Αλλά αν ήμουν αυτή τη στιγμή πάλι 19 χρονών και με ρωτούσε κανείς αν θα μπω σε μια ομάδα Formula Student ξέροντας τι με περιμένει, θα έμπαινα με χιλιά. Αυτό που βλέπω είναι ότι η ομάδα έχει αλλάξει πάρα πολύ. Τώρα μαθαίνω ότι είναι 70-80 άτομα. Και μην φοβάστε, πραγματικά θα φτάσετε στο διαγωνισμό και τότε θα καταλάβετε γιατί το περάσατε όλο αυτό. Πραγματικά, να διατηρήσουν το πνεύμα της ομάδας ζωντανό. Και ελπίζω κάποια στιγμή να κερδίσουμε στο διαγωνισμό του Formula Student Germany και να βγούμε πρώτοι στη γενική κατάταξη.